Καλησπέρα ανάρχοντες, κι αν είναι ορισμός σας Χριστού τη Θεία Γέννηση, να πω στα αρχοντικό σας Χριστός γεννάται σήμερον. Εν Βηθλεέμ την πόλη ουρανία καλώντες. Χαίρε η φύσης όλη εδώ σπηλαίων δείκτεται. Εμφάτνει των αλόγων ο βασιλεύς των ουρανών. Και ποιητής των όλων και του χρόνου. Merry Christmas! Merry Christmas!